είναι νόμος ηθικός. Δίνει φτερά στο νου, πτήσει στη φαντασία, φεδρότητα και ζωή στο καθετή. Είναι η ουσία της τάξεως και οδηγεί εις ό,τι είναι αληθινό και ευχάριστο μέσα στη ζωή. Πάμε σε ένα άλλο τραγουδάκι. Ποτέ δεν θα βρεις τη γαλήνη, αγάπη και ειρήνη. Εισάξι, ισότιμη, ισότιμη. Δεν την οργανώσαμε για να είναι παραδεκτό από εμάς αυτό την εκδήλωση την απόψινή. Εν πάση περιπτώσει, το τραγουδάκι αυτό το τελευταίο που σας είπαμε, αγάπη και ειρήνη, ανταποκρίνεται πλήρως στη Γενική Γραμματεία μας στην Αθηνά. Με πήρε τηλέφωνο, μου λέει, θέλω εκείνο το κόσμημα που έχεις μέσα. Δεν κατάλαβα σκάκι το κόσμο, ποιο είναι. Έχεις κάποια κοπέλα που παίζει όλα τα όργανα και τραγουδάει. Την Αθηνά του, αύριο θα μου τη φέρει στο γραφείο. Έτσι λοιπόν έγινε υποψήφια. Τιμή μας, κύριε Δήμαρχε, που πριν γίνετε δήμαρχος είχατε γίνει και επίτιμος αντιπρόεδρος. Όταν εξέλιπε ο Νικόλας ο Μέργος ο Αείπνιστος, έγινατε πρόεδρος της Παντοδυνάτας μας. Και είναι παρήγορο το ότι προχθές στην εκδήλωση που κάναμε, ο κύριος Ευτυχής
ένας υπέροχος άντρας, μας είπε ενώπιον πολλών ότι το Πούλμαν σε όμορους δήμους θα κάνετε εκδηλώσεις και πέραν των όμορων δήμων, πέραν δηλαδή της Ηλιούπολης, μέχρι τη Φλόρινα μπορείτε να φτάσετε. Προχθές πήγαμε, δώσαμε εξετάσεις σε ένα κέντρο στη Φώκια. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε για αυτό που κάνατε, που μας δώσατε το Πούλμαν. Και σας λέω τούτο, ότι σκεφτόμαστε, ήδη βρήκαμε το Λόρδο Βύρωνα, έχουμε γράψει σε έμμετρο την κατάρα της Θεάς Αθηνάς. Την κατάρα της Θεάς Αθηνάς του Λόρδου Βύρωνα. Το κάναμε έμμετρο. Και τι γίνεται λοιπόν? Αυτό και εδώ στην Ηλιούπολη θα το κάνουμε, προκειμένου να ζητήσουμε τα μάρμαρα, αλλά ήδη αν εκλεγεί αυτός που εμείς θέλουμε, ήδη με την κόρη, ακούστε, έχουμε την Ελλάς εδώ, η Ελλάς της Ελλάδος, αλλά Ελλάς είναι το όνομα της. Σήκω Ελλάς επάνω, αν έχεις την καλοσύνη, η κόρη της, η στρατηγάκη, ο μικρό της, Μαρία η στρατηγάκη, είναι υποψήφια. Είναι κοινωνιολόγος, είναι στο Πάτιο Πανεπιστήμιο, καθηγήτρια Πανεπιστημίου, και θα πάμε αυτό το έργο του Λόρδου Βύρωνα, η κατάρα της Αθηνάς, στην Ακρόπολη. Ετοιμαστείτε. Και αυτά δεν είναι επευτερότητα. Θα το κάνουμε. Λοιπόν, επανέρχομαι στην Αθηνά. Κρύβεις στα φιλοκάρδια σου Αθηνά το γέλιο, τη γαλήνη, την ήσυχη παρόρμηση, το φως και την ειρήνη, αγάπη και ειρήνη, η Αθηνά μας. Είμαστε η οικονομία και διοίκηση. Πέραν αυτό όμως, εδώ είναι ενεργός στη Ματολινάτα μας. Παρακαλώ την Αθηνά να προσέλθει στο μικρόφωνο. Μιλάω πάρα πολλά λόγια. Ευχαριστώ. Είμαι συγκινημένος, διότι η Αθηνά είναι η μαθητριά μου. Σεμνίωνομαι να το πω αυτό για την Αθηνούλα μας. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητέ Μαέστρο, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Ευχαριστώ τον Μαέστρο της Μαντολινάτας και δάσκαλό μου Βασίλη Καραχάλιο για την τιμή που μου έκανε να με παρουσιάσει εδώ σήμερα. Ευχαριστώ και εσάς, φίλες και φίλοι, που μου δίνετε την ευκαιρία να σας μιλήσω για το κοινό μας θέμα, την όμορφη πόλη μας, την όμορφη Ηλιούπολη, την πόλη των ονείρων μας. Τα 12 χρόνια δίπλα στο Μαέστρο και δάσκαλό μου Βασίλη Καραχάλιο αποτελούν για μένα μια μοίηση στη μουσική τέχνη, υψηλή παιδεία, τέχνη των μουσών που παιδαγωγούν το ήθος και το πνεύμα των Ελλήνων από τα βάθη των αιώνων και μας καθιστούν πολίτες. Αυτό λοιπόν το καταστάλαγμα της παιδείας των μουσών μες στην ψυχή μου, για το οποίο ευχαριστώ και όλους, οργανοπαίχτες και χοροδούς της Μαντολινάτας μας, θέλω να καταθέσω σε όσες ψυχές ζητούν το ωραίο, το δίκαιο, το αληθινό. Να το καταθέσω πρώτα στην πόλη μας. Να καταθέσω ό,τι ωραίο και ιδανικό έλαβα αυτά τα χρόνια της συνεργασίας μας, αγαπητέ μου δάσκαλε. Πρέπει να συνεχίσουμε αυτό που έχουμε ξεκινήσει, ανοίγοντας νέους δρόμους στις δημιουργικές μας ανησυχίες που θέλουν να αποκρισταλωθούν σε έργο, όπως ίδρυση παιδικής Μαντολινάτας, ρεπέτικης κομπανίας, αναβίωση της ρεπέτικης Εστουδιαντίνας, καθώς επίσης να κάνουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις σε όμορους δήμους,
αλλά και γενικότερες δραστηριότητες πολιτισμού. Τώρα θα μου επιτρέψετε να σας εξομολογηθώ συντόμως, γιατί αποφάσισα να βάλω υποψηφιότητα ως Δημοτικός Σύμβουλος. Η ζωή σε μια πόλη, φίλες και φίλοι, είναι κοινή. Ευχαριστώ τον Δήμαρχό μας, Βασίλη Βαλασόπουλο, που μετά την κοινωνική πρότασή του με παρότρινε να ασχοληθώ με τα κοινά. Και τώρα μου δίνει αυτή την ευκαιρία και έτσι βάζω υποψηφιότητα στην παράταξη Πρώτα Ηλιούπολη. Σας ευχαριστώ, κύριε Δήμαρχε. Θεωρώ ότι αυτός ο τίτλος, αυτό το όνομα της παράταξής μας τα λέει όλα. Ο εύγλωτος τίτλος Πρώτα Ηλιούπολη είναι το σύνθημά μας, η κοινή μας μέριμνα. Τώρα αυτό πρέπει να το καταστήσουμε συνειδητό έργο καθημερινής δράσης. Και πόσο μάλλον που η Ηλιούπολη σημαίνει πόλη φωτός. Με ευθύτητα, με τιμιότητα, δικαιοσύνη, ειλικρίνεια. Έννοιες που τους έχουμε πολύ ανάγκη σήμερα. Πρέπει όλοι μαζί να συνεχίσουμε αυτό το έργο που έχει ξεκινήσει και έχει προσφέρει στην πόλη μας με πολλές δράσεις, όπως κοινωνική αλληλεγγύη, άθληση, πολιτισμός, συγκοινωνία, αναβάθμιση σχολικών κτηρίων και άλλα πολλά έργα που βοηθούν την πόλη μας και τους ανθρώπους της. Πρέπει λοιπόν, φίλες και φίλοι, όλοι μαζί να αναλάβουμε την ευθύνη πραγματοποίησης μιας ζωής ακόμα πιο ανθρώπινης εδώ στην αγαπημένη μας Ηλιούπολη. Σας ζητώ να υποστηρίξετε αυτές τις αρετές ανθρωπισμού που είναι κοινή μας επιτακτική ανάγκη. Έτσι λοιπόν όλοι μαζί, για όλους εμάς, όλοι εμείς για όλους τους Ηλιοπολίτες, για την ποιότητα, την ευημερία της καθημερινής μας ζωής που την αξίζουμε. Σας ευχαριστώ και προσδοκώ τη δημιουργική συνεργασία μας για την πραγματοποίηση, για την υλοποίηση κάθε καλού και δίκαιου έργου. Ευχαριστώ πολύ. Μένω καταπληκτός από την ομιλία της Αθηνάς. Καλή να τα λόγια αυτά μέσα από την ψυχή της. Είμαι σε ομιλία. Και πριν καλέσω το δήμαρχό μας στο βήμα, πιστεύω θα πάρει το λόγο, κύριε Δήμαρχε, έχω να πω τούτο για το δήμαρχό. Αν ο Καλλικράτης, το έχω πει και πάλι, διότι τα έργα του αποδεικνύουν, έφτιαξε την Ακρόπολη π.Χ. 480 χρόνια επί εποχή Περικλέως. Έφτιαξε μαζί με τον Ικτίνο το έργο αυτό του Παρθενώνα ασύλληπτης τελειότητας. Ο δήμαρχός μας απέδειξε και θα αποδείξει στο μέλλον περίτρανα ότι η Ηλιούπολη, όπως είπε η ομιλήτρια προηγουμένως, θα είναι πράγματι η πόλη του φωτός, η πόλη των ονείρων. Γιατί ο δήμαρχος είναι ο άνθρωπος δύναμη, ο άνθρωπος θέληση, ο άνθρωπος τελειότητα, αλλά και ο ουσιαστικός στηρητής, θα μου επιτρέψετε, της Θείας Εντολής. Αγάπα τον πλησίωσο σε αυτόν. Τον έχω παρακολουθήσει από την πρώτη τετραετία, κύριε Δήμαρχε. Συγγνώμη που λέω αυτά. Τον έχω παρακολουθήσει. Και βλέπω ότι ποτέ δεν κατηγορεί τις άλλες παρατάξεις. Και προχθές μάλιστα είπε τέτοια καλά λόγια για την απερχόμενο δήμαρχο, τον κύριο Αναγνώστο. Γι' αυτό λοιπόν ο κύριος Δήμαρχος με αυτά τα έργα τα οποία κάνει
πιστεύω ότι πρέπει να συνεχίσει το έργο μαζί με τους άξιους συνεργάτες του. Παρακαλώ, κύριε Δήμαρχε, στο βήμα. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Ξέρετε, όταν διαδέχεσαι στο βήμα τον δάσκαλο, τον μαέστρο, είναι πολύ δύσκολο να τον ανταγωνιστείς, έτσι. Γι' αυτό θα με συγχωρήσετε, θα είμαι πολύ σύντομος για να μην φανεί η σύγκριση. Θα πω κάτι από ψυχή σήμερα. Θα ήθελα σήμερα να είναι εδώ όλοι οι Λιούπολοι. Για ένα λόγο, όχι για να ψηφίσουν την Αθηνά, αλλά για να δουν ένα ζωντανό παράδειγμα ανθρώπου που υλοποιεί ένα δικό μας όραμα ότι πρέπει επιτέλους στις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να στελεχώνουν τα ψηφοδέλτια μας οι καλύτεροι και οι καλύτερες. Η Αθηνά σήμερα είναι αυτό το ζωντανό παράδειγμα. Από τις καλύτερες. Συμφωνώ με κάθε ειλικρίνη. Και ξέρετε ότι είμαι ένας άνθρωπος που μιλάω λίγο. Αλλά όταν μιλάω για την Αθηνά είναι μια κατάθεση ψυχής. Να σε ευχαριστήσω εγώ που μας τιμάς με την παρουσία σου στο ψηφοδέλτιο. Μπορώ να μιλάω πολύ ώρα για το έργο μας. Θα μείνω μόνο στον πολιτισμό σήμερα. Γιατί θεωρώ ότι η ομάδα η δική μας εδώ, επιτρέψατε να πω ότι είναι δική μας η ομάδα, γιατί και εγώ είμαι ένα δικό σας κομμάτι, συνεισέφερε και μπορεί να συνεισφέρει σημαντικά στον πολιτισμό στην πόλη μας. Άκουσα 2-3 ενδιαφέρουσες προτάσεις, θα είμαι πολύ συγκεκριμένος και αυτές προς το τέλος της ομιλίας. Κοιτάξτε, η Λιούπολη είναι μέσα στα 5 μεγαλύτερα προάστια, στους 5 μεγαλύτερους δήμους των Λεκανοπέδιων. Είναι μια πόλη η οποία ξεκίνησε με ένα πληθυσμό στην αρχή περίπου 2.500 με 3.000, όταν ήταν οικισμός απλός, και σήμερα έχει φτάσει να είναι μια πόλη των 170.000 κατοίκων. 170.000 κάτοικοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην πόλη μας. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε περίπου 3 νομοί μαζί. Αν βάλουμε δηλαδή νομούς όπως είναι η Βρετανία, όπως είναι η Κεφαλονιά, όπως είναι η Λευκάδα και τους ανδρήσουμε, δεν θα φτάνουν την πόλη μας. Άρα έχουμε μια υποχρέωση, πέρα από όλα τα άλλα, τις υποδομές, τους παιδικούς σταθμούς, τις αθλητικές δράσεις, να γεννήσουμε πολιτισμό σε αυτή την πόλη. Με ποιο τρόπο όμως? Έχοντας μια συγκεκριμένη στρατηγική. Πρέπει να συνθέσουμε όλες τις απόψεις όλων αυτών που ήρθαν από τα χωριά τους, από όλες τις περιοχές της Ελλάδας, από τη Μακεδονία και τον Ποντιακό Ελληνισμό, από τη Ρούμελη, από την Πελοπόννησο, από τη Θράκη, από την Κρήτη, από τις Κυκλάδες, που διατηρώντας τη δική τους πολιτιστική ταυτότητα και αυτονομία, έχουν ανάγκη να την προβάλλουν και το κάνουν, και να γεννήσουμε εμείς οι ίδιοι μέσα από αυτή τη σύνθεση ένα νέο πολιτισμό της πόλης, τον αστικό αυτό πολιτισμό. Δεν είναι εύκολη υπόθεση, γιατί αυτό προϋποθέτει σεβασμό στην αυτονομία των περιοχών και των κοινωνικών ομάδων που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην πόλη, και από την άλλη ένα νέο άλμα μπροστά, το οποίο να δίνει και τη νέα ταυτότητα της πόλης. Νομίζω ότι η ομάδα αυτή, εσείς δηλαδή, μπορείτε και πρέπει και έχετε ήδη αρχίσει να βάζετε τα λιθαράκια αυτού του πολιτισμού της πόλης. Ακούσαμε ένα τραγούδι για την Λιούπολη. Είναι το πρώτο τραγούδι ουσιαστικά που βγαίνει μέσα από εσάς, που είσαστε Λιουπολίτες παλιοί, που έχετε έρθει και κάποια από τα χωριά σας, έχετε όμως αγαπήσει την πόλη, την έχετε πονέσει, έχετε προσφέρει για αυτή, και είναι μια ανάγκη έκφρασης και ευχαρίστησης απέναντι σε αυτόν τον τόπο. Θέλω να σας πω ότι για μένα ο πολιτισμός είναι πρώτη προτεραιότητα. Στο Δημοτικό Συμβούλιο είχα πει κάτι. Όταν με επετέθησαν όλοι οι υπόλοιποι και μου είπαν δίνεις 60.000 ευρώ για να φτιάξεις το Δημοτικό Θέατρο ενώ ο κόσμος πεινάει, ήταν και το 2011 που ήταν η μεγάλη κρίση. Τους απάντησα, έστω και 1 ευρώ να μου περισσεύε, αυτό θα πήγαινε όχι για ψωμί, αλλά για τον πολιτισμό. Φτιάξαμε λοιπόν ένα υπέροχο Δημοτικό Θέατρο. Ένα θέατρο που το ζηλεύουν όλοι. Με 5 μεταφραστικές καμπίνες, με φωτισμό, με ήχο, με πλήρη ουσιαστικά ανανέωση. Είμαστε εμείς εδώ σε αυτή την πόλη
σε αυτό το χώρο και στο Δημοτικό Θέατρο που φέραμε τους μεγαλύτερους διανοητές της χώρας μας. Από την Αβελέρ μέχρι και τους καλύτερους καθηγητές και διανοητές στα πανεπιστήμια μας. Είμαστε εμείς εδώ, όλοι μας, οι οποίοι στελεχώσαμε και ενεργοποιήσαμε τις πολιτιστικές μας διαδρομές σε αυτή την πόλη. Είμαστε εμείς εδώ όλοι μας, που δώσαμε έναν μεγάλο αγώνα για το ανοιχτό πανεπιστήμιο. Και η πόλη μας τώρα πια έχει ένα πανεπιστήμιο για όλο τον κόσμο και όλα τα προάστια συσσωρεύονται σε αυτή την πόλη, σε αυτό το Δημοτικό Θέατρο, για να παρακολουθήσουν πάλι τους μεγαλύτερους διανοητές και φιλοσόφους που έχει η πατρίδα μας και τα πανεπιστήμια μας. Είμαστε εμείς εδώ, οι ίδιοι οι πολίτες, που γεννήσαμε πολιτισμό και που φτιάξαμε με αγώνες, σεβόμενοι το παλιό κτίριο του ΟΤΕ, μία από τις καλύτερες, τις 9 καλύτερες βιβλιοθήκες στην Ελλάδα, η οποία έχει δικτυωθεί με 20.000 βιβλιοθήκες στον κόσμο, η οποία έχει καινούργια στούντιο για ηχογράφηση, για βιντεογράφηση, έχει παιδική βιβλιοθήκη σύγχρονη και κινητή βιβλιοθήκη. Είμαστε εμείς εδώ όλοι, γιατί πρέπει αυτά να τα θυμόμαστε, οι οποίοι για πρώτη φορά φέραμε στην πόλη τη λυρική σκηνή. Θυμάστε τη μεγάλη εκδήλωση που κάναμε στο Δημοτικό Θέατρο. Και είμαστε εμείς όλοι εδώ που φωνάζαμε ότι η λυρική δεν είναι για τους λίγους, είναι για όλο τον λαό. Αρκεί να βγει από τα στενά της όρια που είναι και να κυκλοφορήσει στον κόσμο, να κυκλοφορήσει στους δήμους, για να αρχίσουν σιγά σιγά οι Έλληνες να ευαισθητοποιούνται και σε αυτό το κομμάτι. Είμαστε εμείς εδώ όλοι που δίνουμε μια μάχη και δεν πρέπει η πόλη αυτή των 170.000 κατοίκων να μην έχει μια διαδημοτική έστω δραματική σχολή. Και δουλεύουμε συστηματικά προς αυτή την κατεύθυνση. Είμαστε εμείς εδώ όλοι που είπαμε ότι δεν μπορεί να υπάρχει μια φιλαρμονική σε εισαγωγικά του Δήμου. Γιατί δεν υπήρχε φιλαρμονική του Δήμου. Αλλά θα πρέπει να υπάρχει θεσμός που λέγεται Δημοτικό Οδείο μέσα από τα σπλάχνα του Δήμου, θεσμικά εκπροσωπούμενο και μέσα από εκεί να βγάλουμε τη δική μας Δημοτική Φιλαρμονική οργανωμένη από το Δημοτικό Οδείο του Δήμου μας. Και θα δείτε τα επιτεύγματα από Σεπτέμβριο, όταν για πρώτη φορά τα δικά μας παιδιά, οι δικοί μας συμπολίτες, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα στελεχώσουν τη Φιλαρμονική του Δήμου. Η οποία όμως δεν θα είναι ξεκάθαρη και θα μαζεύεται 3-4 φορές το χρόνο, αλλά θα είναι θεσμός μέσα στο δημοτικό μας οδείο. Είμαστε εμείς οι ίδιοι, οι οποίοι κάναμε μια πολύ καλή δουλειά μέσα στα σχολεία και που έχουμε και τη μεγάλη μας υποχρέωση να φτιάξουμε, και θα το κάνουμε σε αυτή την πενταετία, τη συμφωνική ορχήστρα του Δήμου. Δεν είναι δυνατόν μια πόλη σαν την Ηλιούπολη να μην έχει συμφωνική ορχήστρα. Κατέθεσα από ψυχής πράγματα τα οποία έχουν υλοποιηθεί ή που βρίσκονται στη διαδικασία υλοποίησης. Άκουσα με πολύ προσοχή τις προτάσεις για τη ρεμπέτικη κομπανία. Θεωρώ ότι το μικρασιατικό και το παιδιακό στοιχείο σε αυτή την πόλη έχουν υποχρέωση αυτό να το κάνουν. Να ξέρετε ότι εμένα θα με βρείτε αρρωγό γιατί λατρεύω το ρεμπέτικο τραγούδι και γιατί επιμένω στην άποψη της Αβελέρ που όταν ήρθε εδώ και μίλησε είπε μια κουβέντα. Αυτό μου έμεινε εμένα. Ότι ο Έλληνας στο ρου της ιστορίας δεν χαρακτηρίζεται Έλληνας από το DNA, αλλά χαρακτηρίζεται Έλληνας από τον πολιτισμό, τη γλώσσα και τη θρησκεία του. Αυτός είναι ο Έλληνας. Μπορεί ο Έλληνας να μην έχει λευκό χρώμα, μπορεί ο Έλληνας να έχει μελαχρινό χρώμα, να έχει μαύρο χρώμα. Όταν όμως είναι ορθόδοξος, όταν μιλάει την ελληνική γλώσσα και όταν έχει τον ελληνικό πολιτισμό, αυτός είναι ο Έλληνας. Αυτό είναι και το μεγάλο μας όπλο κατά του ρατσισμού και της ξενοφοβίας και κατά της απομόνωσης των φασιστικών ιδεών και κινημάτων που ευτυχώς, επειδή εμείς όλοι εδώ αναπτύξαμε πολιτισμό και ένα από τα καλύτερα δίκτυα κοινωνικής αλληλεγγύης, δεν πρόκεισαν να πατήσουν τον κόσμο. Δεν είναι τυχαίο ότι στην Ηλιούπολη με 2-3 φαινόμενα αρκεστήκανε στην παρουσία τους και εξαφανίστηκαν από αυτή την πόλη. Την πόλη του φωτός που είπατε. Θέλω να κλείσω την ομιλία μου και να σας παρακαλέσω από ψυχής να στηρίξετε την Αθηνά. Η Αθηνά είναι μια κοπέλα που θα προσφέρει σε αυτή την πόλη στο επίπεδο του πολιτισμού, στο επίπεδο της γνώσης.
Θέλω να ξέρει, και το λέω δημόσια, ότι εγώ θέλω να είμαι στο Δημοτικό Συμβούλιο, με τη δική σας βοήθεια και τη δική σας συμπαράσταση. Αν τύχει και δεν το πιστεύω, να ξέρετε ότι θα είναι ένα από τα ενεργότερα δικά μας στελέχη για τον πολιτισμό. Και μαζί θα υλοποιήσουμε και αυτές τις δεσμεύσεις που είπες, Αθηνά, σιγά σιγά βάζοντας και νέους ανθρώπους, εκπαιδεύοντας και νέους ανθρώπους και μέσα από το Δημοτικό Οδείο να μπορέσουμε να ενισχύσουμε και αυτές τις πρωτοβουλίες που έχετε. Θέλω να σας πω κάτι και θέλω από ψυχής να με ακούσετε και τελειώνω. Ανεξάρτητα από τι ψηφίζετε, θέλω να σας παρακαλέσω να πάτε να ψηφίσετε. Πρέπει σε αυτή την ιστορική καμπή που περνάει αυτή η πατρίδα, με τη μαζική μας παρουσία στην κάλπη, να επιβεβαιώσουμε τους δημοκρατικούς θεσμούς της χώρας μας. Πάτε μαζικά να ψηφίσετε. Γιατί αυτό απαιτεί ένας τόπος που γέννησε τη δημοκρατία. Δεύτερον, να σας παρακαλέσω ειλικρινά. Ξέρω ότι ο καθένας και κάθε μια σας έχει τα προβλήματά του. Τα προβλήματα στην οικογένεια, στα παιδιά, στην καθημερινότητα. Όλοι ζούμε σε μια κοινωνία ανταγωνιστική και δύσκολη. Κάντε μου μόνο μια χάρη. Κρατάτε στα χέρια σας ένα τεφχάκι που είναι το πρόγραμμά μας και ο απολογισμός μας. Αφιερώστε, σας παρακαλώ πολύ, μισή ώρα να το διαβάσετε. Γιατί θέλω να κινηθείτε σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση αντικειμενικά. Και να πείτε, για να δούμε ποιο είναι το πρόγραμμα της παράταξης πρώτα Ηλιούπολη και του Βαλασσόπουλου. Και να το συγκρίνετε με τα προγράμματα των άλλων παρατάξεων που εγώ δεν τα έχω δει μέχρι τώρα. 10 μέρες πριν τις εκλογές δεν παρουσίασε κανείς κανένα πρόγραμμα για την πόλη. Δηλαδή, που είναι η πόλη και που θέλουμε να την πάμε. Εμείς καταθέσαμε 8ετές πρόγραμμα ανασυγκρότησης αυτής της πόλης. Το τι κάναμε την τριετία που πέρασε και το που θέλουμε να πάμε την πόλη την άλλη πενταετία με συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Δέστε το, διαβάστε το. Και διαβάστε το τι κάναμε αυτά τα 3. Και τέλος, επειδή έχουμε κατατεθεί τα ψηφοδέλτια όλων των παρατάξεων, και είναι 8 αξιόλογοι άνθρωποι επικεφαλής, πάρτε τα ψηφοδέλτια, βάλτε τα στο τραπέζι και τα 8, συγκρίνετε και κρίνετε. Και θα δείτε, επειδή είστε παλιοί πολίτες και ξέρετε, γιατί η Ηλιούπολη είναι ένα μεγάλο χωριό που ένας γνωρίζει τον άλλον, δέστε σας παρακαλώ από ποιους ανθρώπους τελεχώνονται αυτά τα ψηφοδέλτια. Εάν αυτές τις μέρες, τις τελευταίες, κινηθείτε προς αυτή την κατεύθυνση, να είστε βέβαιοι όλοι, εγωιστικό μπορεί, αλλά αυτή είναι γνώμη, ότι θα ψηφίσετε την παράταξή μας και θα σταυρώσετε την Αθηνά. Γιατί είμαστε οι μόνοι που έχουμε πρόγραμμα, στόχους, σωστή στελέχωση και το σημαντικότερο από όλα, ετοιμότητα και πάθος για να βγει. Δάσκαλε, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησα τον αγώνα μου σε αυτή την πόλη, με αγκάλιασες και με στήριξες με τις συμβουλές σου και την αγάπη σου. Θέλω επίσης όλους εσάς, όλες εσάς να σας ευχαριστήσω, γιατί και εγώ και η γυναίκα μου βρήκαμε σε εσάς μια ζεστή παρέα και μια αγάπη και μια θαλπορία. Ανθρώπινη, πέρα από το δημαρχιακό, πέρα από τα δημόσια αξιώματα. Και αυτό δείχνει και το επίπεδο των ανθρώπων που στελεχώνουν την Ανατολινάτα, αλλά και το ότι δεν είσαστε μόνο μια απλή ορχήστρα, μια απλή παρέα, είσαστε μια ομάδα ανθρώπων που είσαστε δεμένοι με αγάπη και σεβασμό ένας για τον άλλον. Έτσι πρέπει να γίνει και η πόλη σας. Να είστε καλά, καλή επιτυχία, Αθηνά, όλα αυτά που θα καταφέρει σε υγεία και να είμαστε και την πρώτη εδώ από ψυχής Ελλεγάνου. Ευχαριστώ. Ο αφόρητος. Ξέχασα να πω για τον αφόρητο άνθρωπο. Αυτός. Οι κοπέλες, ορισμένες κοπέλες, σας φέρνει μας ένα μεζεδάκι πάνω και ένα μασάκι.